Focus Live είναι ζωντανή εκπομπή μας εδώ στο στούντιο, στο Κόντρα. Να πούμε ότι θα συνδεθούμε με το Λονδίνο, με τον κύριο Λαπαβίτσα, τον κύριο Κώστα Λαπαβίτσα, τον καθηγητή πανεπιστημίου στο Λονδίνο. Καλησπέρα κύριε καθηγητά. Καλησπέρα σε όσους μας ακούνε. Κύριε Λαπαβίτσα, επειδή οι καλεσμένοι μας εδώ έκαναν πριν πάμε στα σημερινά, μια αναδρομή στο παρελθόν, εσείς διαβάσετε το βιβλίο του κύριου Βαρουφάκη? Ναι, βέβαια το διαβάζω. Ποια είναι η εκτίμησή σας? Έχω κακή γνώμη για το βιβλίο. Από ποια άποψη? Θεωρώ ότι είναι μια εικονική πραγματικότητα. Θεωρώ ότι ορισμένα στοιχεία του είναι χρήσιμα και αληθινά για το τι ακριβώς γινόταν, το πνεύμα και το κλίμα μέσα εκεί όταν το πρώτο εξάμηνο του 2015. Αυτές οι αποφάσεις και πριν το πώς οδηγηθήκαμε σε εκείνο το πρώτο εξάμηνο, αλλά θεωρώ ότι η παράθεση στοιχείων, η παράθεση της πραγματικότητας γίνεται επιλεκτικά και γίνεται με ένα πολύ ιδιαίτερο τρόπο για να προβληθεί ο συγγραφέας. Δεν νομίζω δηλαδή ότι συνιστά αυτό το βιβλίο ιστορικό αποδεικτικό στοιχείο. Είναι ξεκάθαρα το πώς θα βλέπει ο συγγραφέας για να εξυπηρετήσει δικούς του στόχους. Είναι ξεκάθαρα αυτό. Τώρα, εντάξει, ας φύγουμε από το παρελθόν. Θέλω να μου πείτε τα σημερινά δεδομένα, όπως παρουσιάστηκαν και στις συναντήσεις του κυρίου Τσίπρα με τον κύριο Μακρόν, που έφερε διάφορους επιχειρηματίες εδώ και μίλησε και θετικά για την πορεία της ελληνικής οικονομίας, τις ομιλίες που κάναν στη Θεσσαλονίκη ο κύριος Τσίπρας και ο κύριος Μητσοτάκης. Υπάρχει αισιοδοξία κατά τη γνώμη σας και πού μπορούμε να ξεκολλήσουμε την οικονομία και πού κολλάει η οικονομία για την ώρα? Κοιτάξτε, η άποψή μου είναι ότι αυτή τη στιγμή το μείγμα πολιτικής που ακολουθεί η Ελλάδα, η ελληνική κυβέρνηση και η Ελλάδα είναι λαθασμένο. Είναι τελείως λαθασμένο. Δηλαδή τι έπρεπε να ακολουθεί? Κοιτάξτε, καταρχήν να ξεκινήσουμε το τι κάνει. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή έχει πολύ περιοριστική δημοσιονομική πολιτική. 3,5% πλεόνασμα και παραπάνω, γιατί γίναμε βασιλικότερο του βασιλέως. Αυτό σημαίνει ότι περιορίζουμε πάρα πολύ τη συνολική ζήτηση, δηλαδή έχουμε φορολογία πάρα πολύ υψηλή, δεν γίνονται δημόσιες επενδύσεις και ούτω καθεξής. Αυτό είναι πάρα πολύ επιβαρυντικό στοιχείο για το πώς λειτουργεί καθημερινά η αγορά και όλη η οικονομία. Από εκεί πηγάζει η μεγάλη καθημερινή δυστοκία, από τον περιορισμό της ζήτησης, η οποία επιβάλλεται δημοσιονομικά. Γιατί το λέει το μνημόνιο φυσικά. Αυτό είναι το ένα σκέλος. Άλλο σκέλος είναι ότι η Ελλάδα επιχειρεί να αναπτυχθεί, να αλλάξει δηλαδή τα πράγματα, μέσω των περιβόητων μεταρρυθμίσεων. Δηλαδή περικοπή των μισθών, απελευθερώσεις αγορών κτλ., απορρίθμιση, πώληση δημόσιας περιουσίας και ούτω καθεξής, με την προοπτική να γίνουμε ελκυστικοί, να επενδύσεις και έτσι να αναπτυχθούμε. Αυτή την πολιτική την ακολουθούμε εδώ και 7 χρόνια ευκαιρία. Η Ελλάδα είναι πρωταθλητής στις μεταρρυθμίσεις αυτές. Μην ακούτε τι λένε ότι δεν τις εφαρμόζουμε και δεν τις κάνουμε. Τις εφαρμόζουμε περισσότερο από οποιοδήποτε άλλο. Θα σας πω λοιπόν αποκτήσει κακή έννοια η λέξη μεταρρυθμίσεις. Γιατί για ποιο λόγο? Θα σας πω γιατί. Και μειώσεις μισθών και συντάξεων. Ναι, θα σας πω και για ποιο λόγο. Ακριβώς. Γίνονται αυτές οι μεταρρυθμίσεις. Έχει 7 χρόνια που γίνονται. Αυτές είναι το ζητούμενο ή να μεταρρυθμίσει το κράτος να μπορεί να υποδεχθεί τις επενδύσεις, να φτιάξουν ένα φορολογικό σύστημα πιο ελκυστικό ή να λειτουργήσουμε και τη δικαιοσύνη λίγο καλύτερα για να είναι ελκυστικά όλα αυτά τα πακέτα σε έναν επενδυτή? Θα σας το απαντήσω. Κάνουμε ό,τι μας γυρεύει το ΔΝΤ εδώ και καιρό, ακριβώς με αυτή την προοπτική και με αυτή την ελπίδα. Εκείνο που έχω να σας πω είναι ότι 7 χρόνια μέσα στη διαδικασία αυτή η δομή της ελληνικής οικονομίας παραμένει απαράλλακτη. Έχει 7 χρόνια που το κάνουμε αυτό και δεν έχει αλλάξει τίποτα. Εσείς το βλέπετε καθημερινά ζώντας, κινούμενος στη δουλειά σας. Δεν έχει αλλάξει τίποτα. 7 χρόνια γίνονται αυτές οι μεταρρυθμίσεις στη λογική αυτή και δεν έχει αλλάξει τίποτα. Το ερώτημα και δεν θα αλλάξει. Είναι γιατί η Κύπρος, η Πορτογαλία, η Ιρλανδία βγήκαν στα 3 χρόνια από τα μνημόνια τους και εμείς είμαστε σε ένα ατέρμονα κύκλο που μας οδηγεί πάντα σε ένα αποτέλεσμα που δεν είναι η έξοδος από τα μνημόνια. Μην συγχαίρετε την έξοδο από το μνημόνιο με την αλλαγή της δομής της οικονομίας. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Το μνημόνιο είναι μια σύμβαση ανάμεσα σε δύο κράτη για να υπάρξει είναι ορισμένοι όροι για να υπάρξει μια δανειακή σύμβαση. Μπορεί η Ελλάδα το 2018 να βρει μια νέα συνθήκη, μπορεί να δανειστεί τις αγορές, αλλιώς
χωρίς να χρειαστεί μνημόνιο. Μπορεί να γίνει και αυτό. Δεν είναι πολύ πιθανό, αλλά μπορεί να γίνει. Δεν σημαίνει αυτό θα αλλάξει η δομή της οικονομίας, ούτε σημαίνει αυτό ότι θα έχουμε καλύτερες μέρες. Δεν έχει αλλάξει η δομή της κυπριακής οικονομίας. Μην νομίζετε. Η αγροτική της παραγωγή είναι ανύπαρκτη, η βιομηχανική παραγωγή είναι πολύ αδύναμη. Είναι μια οικονομία παρόμοια με την προηγούμενη Κύπρος. Δεν έχει αλλάξει. Το ίδιο συμβαίνει και στην Ελλάδα. Και χειρότερο, γιατί δεν μπορούμε να βγούμε και από τα μνημόνια. Εμείς, γιατί η κρίση ήταν μεγαλύτερη. Σας λέω λοιπόν ότι το μείγμα που ακολουθούμε είναι λανθασμένο κατά την άποψή μου. Δημοσιονομικός περιορισμός και απελευθερώνουμε για να αναπτυχθούμε. Δεν θα γίνει αυτό το πράγμα ποτέ. Ακόμα και από τα μνημόνια να βγούμε, που μπορεί να γίνει και αυτό, ακόμα δηλαδή και να κλείσει το πρόγραμμα το 2018 και να μπορεί η Ελλάδα να δανείζεται, που το θεωρώ απίθανο, αλλά ακόμα και αυτό να γίνει, δεν θα αλλάξει η δομή της ελληνικής οικονομίας. Δεν θα αλλάξει. Αυτό είναι το χειρότερο. Τι πρέπει να γίνει? Ακριβώς το ανάποδο από αυτό που γίνεται. Ακριβώς το ανάποδο από αυτό που γίνεται τώρα. Η Ελλάδα χρειάζεται τόνωση της ζήτησης χρειάζεται η Ελλάδα. Πώς θα γίνει αυτό? Το χρειάζεται, εσπευσμένα το χρειάζεται. Θα παίξει τον πρώτο ρόλο, θα τον παίξουν οι δημόσιες επενδύσεις και επίσης ο περιορισμός της φορολογίας. Είναι προφανές. Βλέπετε, ήρθαν λίγοι τουρίστες, τονώθηκε η ζήτηση δηλαδή, αμέσως πήρε ανάσα η ελληνική οικονομία. Αυτό είναι. Τόνωση της ζήτησης χρειάζεται. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή έχει απόλυτη έλλειψη συνολικής ζήτησης. Το πρώτο πράγμα λοιπόν που χρειάζεται είναι δημοσιονομικά να πάρει τον πρώτο ρόλο το κράτος και να επιτρέψει στην οικονομία με επενδύσεις και με μείωση της φορολογίας να ανασάνει. Αυτό είναι το πρώτο που να γίνει. Το άλλο είναι θέλει στοχευμένη βιομηχανική και αγροτική πολιτική. Δεν θα υπάρξει αλλαγή της δομής της οικονομίας. Δεν θα υπάρξει αυτό που όλοι θέλουμε. Δηλαδή μια οικονομία που να έχει παραγωγικό ιστό, που να μπορεί να σταθεί διεθνώς. Δεν θα υπάρξει αυτό χωρίς στοχευμένη βιομηχανική πολιτική. Αυτά που λένε στον ελληνικό λαό, ότι θα έρθουν οι ξένοι, θα επενδύσουν, θα απελευθερώσουμε, θα κάνουμε, θα δείξουμε και έτσι θα πάμε μπροστά. Δεν είναι αβάσιμα πράγματα. Αβάσιμα. Στερούνται δηλαδή οποιοδήποτε ρεαλισμό. Πόσο βαρύδι είναι ένα κράτος γραφειοκρατικό και δυσκίνητο που έχει μάθει και να λειτουργεί και κάτω από το τραπέζι σε πολλούς τομείς για να μπορέσει να αναπτυχθεί μια οικονομία νέου τύπου όπως και εσείς την περιγράφετε τώρα που μας μιλάτε? Το ελληνικό κράτος είναι δημιούργημα αμαρτωλό. Εδώ και πολλές δεκαετίες. Από οργανωμένα συμφέροντα, από μεγάλα οικονομικά συμφέροντα, από πολιτικά συμφέροντα και ούτω καθεξής. Σίγουρα χρειάζεται ολική αλλαγή η δημόσια διοίκηση. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία γι' αυτό. Η δημόσια διοίκηση χρειάζεται ολική αλλαγή. Δηλαδή ένα πρότυπο τύπου Εστονίας θα το προκρίνατε? Δεν άκουσα, με συγχωρείτε, ξαναπείτε. Τύπου Εστονίας μια προσπάθεια θα την προκρίνατε εσείς? Που είπε από την αρχή όχι όλα... καθόλου. Καθόλου. Γιατί? Όχι καθόλου. Γιατί η Εστονία είναι ένα μικρό κράτος, μια μικρή οικονομία. Μπορεί να αλλάξει η πορεία της μέσω λίγων και μικρών επενδύσεων και ούτω καθεξής. Εμείς έχουμε πολύ μεγαλύτερη οικονομία. Η Εστονία έχει διώξει πάρα πολύ κόσμο και αυτή στο εξωτερικό από την νεολαία της και άρα η οικονομία της αλλάζει γρήγορα πάλι με λίγες επενδύσεις. Και αυτό που κάνει η Εστονία το κάνει για πολιτικούς λόγους σε μεγάλο βαθμό, γιατί φοβάται φυσικά τη Ρωσία με την οποία συνορεύει. Η προοπτική της Εστονίας δεν είναι καλή για τη χώρα μας. Έχουμε μεγαλύτερη και πιο συνθετή οικονομία. Εμείς θέλουμε άλλα πράγματα. Όλα αυτά λοιπόν που σας περιγράφω είναι το άλλο μείγμα πολιτικής που χρειαζόμαστε. Θα με ρωτήσετε, γίνεται αυτό το πράγμα μέσα στο μνημονιακό πλαίσιο, μέσα στο πλαίσιο της ΟΝΕ, μέσα στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Αυτό θα το βρουν αυτοί που μας κράτησαν εκεί. Εγώ πιστεύω ότι δεν γίνεται. Αλλά σας λέω ως οικονομολόγος τι χρειάζεται να κάνουμε. Πράγμα που το ζουν οι καθημερινοί άνθρωποι. Σας λέω λοιπόν τι χρειάζεται να κάνουμε. Αυτοί που θέλουν να πάνε τη χώρα μπροστά, ας σκεφτούν αν όλα αυτά γίνονται μέσα στην Νομισματική Ένωση και μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εδώ κύριε Λαπαβίτσα, έχουμε αυτή τη στιγμή 97 δις να χρωστάνε οι πολίτες στο κράτος. Δηλαδή ένα ποσό τρομερό που δεν μπορεί να εξοφληθεί με καμία δύναμη. Έχουμε αντίστοιχα τεράστια ποσά που χρειάζονται, που χρωστάνε στις τράπεζες και που τους έχουν κάνει να είναι αυτή τη στιγμή δυσκίνητες και μάλλον μη λειτουργικές σε ό,τι αφορά χρηματοδοτήσεις και τέτοια. Και πώς μπορεί να αλλάξουν όλα αυτά τα πράγματα έτσι, πώς το λένε, βάζοντας ένα μαγικό ραβδί να τα περιορίσουμε ή να τα βάλουμε σε μια τάξη, ας πούμε, θα έλεγα. Με πολύ δύσκολο τρόπο. Οι τράπεζες αυτή τη στιγμή είναι και παραμένουν ένα από τα πλέον αδύναμα σημεία της ελληνικής οικονομίας, παρά τα όσα λέγονται. Βλέπετε, δεν έχει βρεθεί άκρη με τα κόκκινα δάνεια ακόμη. Το συζητάμε. Καταρχήν οι τράπεζες πάσχουν ακόμη από έλλειψη ρευστότητας. Δεν έχουν τις καταθέσεις που πρέπει, γιατί ο κόσμος κρατάει τα χρήματά του στα σπίτια του, όπου τα κρατάει τέλος πάντων. Οι τράπεζες λοιπόν πάσχουν από έλλειψη ρευστότητας.
Δεύτερον και κυριότερο, πάσχουν από πολύ μεγάλο όγκο προβληματικών δανείων και όσο αυτό συμβαίνει, τόσο δεν θα δανείζουν. Ο πρώτος τους στόχος θα είναι να περιορίσουν τα κόκκινα δάνεια με πληστηριασμούς και ούτω καθεξής. Αυτό είναι μια απαράδεκτη πορεία κατά την άποψή μου. Αυτό που πρέπει να γίνει είναι, όντως χρειάζεται μια διαγραφή των ιδιωτικών χρεών και πρέπει να γίνει με κοινωνικούς όρους. Ναι, αλλά πώς μπορεί να χωρίσει την ήρα από το στάχι, πώς μπορεί να την ξεχωρίσει κανείς? Πώς θα ξεχωρίσουμε τον κακοπληρωτή? Μα το κάνουν ήδη οι τράπεζες, να ξέρετε. Από τον αδύναμο να πληρώσει. Το κάνουν ήδη οι τράπεζες, να ξέρετε. Χωρίζουν την ήρα από το στάρι όπως αυτές το θεωρούν. Δηλαδή χωρίζουν αυτά τα δάνεια τα οποία θεωρούν ότι μπορούν να πάρουν τα λεφτά πίσω και αυτά που δεν μπορούν πουλάνε. Αλλά αυτό το πράγμα γίνεται. Γίνεται με τους όρους των τραπεζών. Είναι προβληματικό. Η άποψη δική μου είναι ότι πρέπει να γίνει με όρους κοινωνικούς. Ναι. Γίνεται αυτό το πράγμα. Να χωριστεί δηλαδή το ισολογισμό των τραπεζών και να προχωρήσουμε σε δημιουργία υγιούς τραπεζικού συστήματος. Τώρα, όσον αφορά το δημόσιο, δεν υπάρχει λύση εκεί. Με τη φορολογία που έχει επιβάλει το ελληνικό κράτος για να ικανοποιήσει τα μνημόνια σήμερα, δεν υπάρχει λύση. Δεν υπάρχει περίπτωση δηλαδή. Όλο και προστίθεται, όπως ξέρετε, επιπλέον απλήρωτες υποχρεώσεις. Κάθε χρόνο πάνω από ένα δις μένει ανεξόφλητο. Κάθε μήνα, συγγνώμη. Δεν υπάρχει λύση κατά την άποψή μου. Η υπερφορολόγηση είναι τόσο μεγάλη που δεν υπάρχει λύση. Αυτό φαίνεται και τα τελευταία στοιχεία του φορολογικού μεσόδου, τα οποία είναι προβληματικά. Η λεγόμενη ρύθμιση του χρέους, έτσι όπως προδιαγράφεται, θα λύσει κάποιο πρόβλημα? Δηλαδή αύξηση του χρόνου, αποπληρωμής, σταθερά μικρά επιτόκια και ενδεχομένως και κάποιος χρονικός ορίζοντας που θα είναι ελεύθερος από υποχρεώσεις για να υπάρξει μια κάποια ανάπτυξη. Σταθείτε να το δούμε. Από το 11 αυτό το συζητάμε βεβαίως, για να είμαστε ειλικρινείς, δεν είναι τωρινό θέμα. Ναι, σταθείτε να το δούμε, γιατί στη στιγμή αυτή καταρχήν δεν υπάρχει καμιά τέτοια συζήτηση φυσικά στη Γερμανία ή οπουδήποτε αλλού, γιατί έχουν και εκλογές. Και μετά τις εκλογές είναι δύσκολο να υπάρξει πάλι τέτοια συζήτηση. Αλλά αν το δείτε από τη σκοπιά είτε των Γερμανών είτε άλλων των μεγάλων χωρών της Ευρώπης, στη στιγμή αυτή η Ελλάδα παρουσιάζει την εξής εικόνα. Έχει σταθεροποιηθεί η οικονομία της μέσω της φτώχειας και των μέτρων που επιβλήθηκαν, με τη συντριβή δηλαδή του παραγωγικού ιστού. Έχει σταθεροποιηθεί όμως η οικονομία της και η κυβέρνησή της έχει την ικανότητα να βγάζει τεράστια πλεονάσματα. Έβγαλε πέρσι 4,2% το πλεόνασμα. Και γι' αυτό και έδωσε κάποια χρήματα στους χαμηλοσυνταξιούχους. Για ποιο λόγο λοιπόν, ναι, ακριβώς. Άρα για ποιο λόγο λοιπόν θα πει ο Γερμανός ή οποιοδήποτε άλλος χρειάζεσαι κάποια δραστική παρέμβαση στο χρέος, αφού τα καταφέρνεις. Υπάρχει δηλαδή και αυτό το σκεπτικό. Επίσης, δια της αφεμάξεως γίνεται το αποτέλεσμα. Δεν είναι της αφεμάξεως, αλλά δεν νοιάζει το Γερμανό αυτό το πράγμα, ούτε νοιάζει το Γάλλο, ούτε οποιοδήποτε άλλο νοιάζει. Εφόσον η Ελλάδα καταφέρνει και ανταπεξέρχεται με αυτόν τον τρόπο, ας τα βγάλει πέρα. Μην νομίζετε λοιπόν ότι εύκολα θα δούμε περιορισμό του χρέους. Η άποψή μου είναι θα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Για να έχουμε όντως περιορισμό του χρέους, πρέπει να έχουμε παρέμβαση δυναμική του κυρίαρχου ελληνικού κράτους. Αυτό διδάσκει η ιστορία και αυτό διδάσκει η εμπειρία. Δηλαδή, ποια παρέμβαση, για πείτε μου. Να πει το ελληνικό κράτος ότι δεν πληρώνω. Να πει το ελληνικό κράτος ότι δεν πληρώνω. Να απαιτήσει και αυτό. Να πει το ελληνικό κράτος τι θέλει το ίδιο. Πράγμα που δεν έχουμε δει ως τώρα. Από το 2010 και μετά δεν έχουμε δει τέτοιο πράγμα. Βλέπουμε τι θέλει ο δανειστής. Μας το έχει πει πεντακάθαρα και το έχει επιβάλει. Το έχει επιβάλει επανειλημμένος. Και το ελληνικό κράτος. Τα δάνεια είναι δάνεια. Και είναι και στα κράτη τώρα, δεν είναι στους ιδιώτες, στις τράπεζες γερμανικές και τις γαλλικές. Ας μην το κάνανε έτσι καταρχήν αυτοί που χειρίστηκαν την κατάσταση, αλλά να ξέρετε ότι και δάνεια ανάμεσα σε κράτη πάλι λύνονται μέσω παρέμβασης του κυρίαρχου κράτους. Η άποψή μου είναι ότι δεν θα δούμε δραστική λύση του ελληνικού προβλήματος χρέους εάν δεν παρέμβει το ελληνικό κράτος. Εάν δεν παρέμβει το ίδιο κυρίαρχα. Είστε στο Λονδίνο και παρακολουθείτε και τα αγγλικά θέματα. Πώς βλέπετε αυτή την εξέλιξη του Brexit σε σχέση και με αυτή την κατάσταση της οικονομίας και τη λίρα που έχει πάει πολύ χαμηλά από τότε που πέρασε το δημοψήφισμα υπέρ του Brexit? Ναι. Καταρχήν η λίρα τις τελευταίες μέρες έχει εκτιναχθεί προς τα πάνω, γιατί υπάρχει η περίπτωση να ανεβούν τα επιτόκια. Να σας θυμίσω. Δηλαδή δεν είναι τόσο δομική υποχώρηση της λίρας όσο θέλουν να την παρουσιάζουν πολλοί, γιατί θέλουν να τα παρουσιάσουν αρνητικά για την βρετανική οικονομία. Τις τελευταίες μέρες έχει εκτιναχθεί προς τα πάνω. Μιλάμε ταχύτατη άνοδος. Δεν είναι απαραίτητα καλό αυτό φυσικά για την οικονομία. Σας λέω όμως πώς κινείται. Εξαγωγές, ναι. Τώρα, η βρετανική οικονομία από το Brexit και μετά έχει κινηθεί θετικά. Η ενεργεία είναι στο χαμηλότερο σημείο της εδώ και πολλά χρόνια. Οι εξαγωγές αυξάνονται, όχι τόσο γρήγορα όσο θα μπορούσαν, αλλά αυξάνονται. Και γενικότερα
Η οικονομία δεν έχει καταρρεύσει, δεν έχει σημειωθεί δηλαδή αυτό το οποίο μας λέγανε όσοι ήταν κατά του Brexit και ότι θα συμβεί. Αν τυχόν και ψηφίσουν οι Βρετανοί για έξοδο, θα έχουμε κατάρρευση. Δεν συνέβη τίποτα τέτοιο. Η οικονομία κινείται, αλλά φυσικά έχει όντως προβλήματα. Διότι αποκαλύφθηκε μέσω της βρετανικής ψήφου ότι η έξοδος στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι κάτι σύνθετο. Πολύπλοκο και σύνθετο. Και το λέω αυτό γιατί και ένα χρέος που είναι μεταξύ 50 και 100 δις, έτσι δεν είναι? Ναι, δεν θα το πληρώσει. Δεν θα πληρώσει δύο πράγματα η Βρετανία, μην περιμένετε. Να σας πω όμως το εξής. Όταν βλέπω τους συζητητές, βλέπω δηλαδή τα δύο αυτά μέρη της διαπραγμάτευσης να συναντιούνται. Από μια μεριά δηλαδή τους Βρετανούς δεξιούς, με τους οποίους δεν έχω τίποτα κοινό πολιτικά εγώ προσωπικά και μάλιστα σε μεγάλο βαθμό είναι και άνθρωποι πολύ δύσκολοι και προσωπικά και αντιπαθείς ορισμένοι από αυτούς. Και βλέπω από την άλλη την ομάδα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν μπορώ να μην πω ότι από τα δύο αυτά μέρη το συμπαθέστερο είναι το βρετανικό. Μάλιστα. Αυτή είναι και η εικόνα που αποσπά που έχει ο βρετανικός λαός, να ξέρετε. Μάλιστα. Ενοχλείται πάρα πολύ ο βρετανικός λαός από την αυτά που κάνει αυτή. Ωραία. Από αυτή την εξέλιξη και από την αλαζονία με την οποία τον αντιμετωπίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Κύριε Λαπαβίτσα, σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία στην εκπομπή μας. Να έχετε καλή συνέχεια και καλό βράδυ. Εγώ σας ευχαριστώ. Να επιστρέψουμε στην Αθήνα και να πάμε εδώ στον κύριο